Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ελληνίδες και Έλληνες όπου και αν βρίσκεστε, καλώς ήλθατε στο 54ο διαγωνισμό τραγουδιού της Eurovision που διεξάγεται στη Μόσχα. Την απόψινή τελετή ανοίγει το Cirque du Soleil, ένα τσίρκο παγκοσμίου φήμης που ξεκίνησε από τον Καναδά το 1984 και μέχρι τώρα έχει συμπληρώσει 90 εκατομμύρια παραστάσεις σε πάνω από 200 πόλεις των 5 υπήρων. Η απόψινή ιστορία μιλά για ένα αγόρι που έφυγε μικρό από τη Ρωσία και ταξίδεψε σε όλο τον κόσμο και τώρα πρόκειται να γυρίσει πίσω στη χώρα του με μια νίκη. Και φυσικά όλο αυτό αναφέρεται στον περσινό νικητή της Eurovision, Dima Bilan. Το φετινό διαγωνισμό φιλοξενεί το στάδιο Ολυμπίσκι, ένα στάδιο χωρητικότητας 36.000 θεατών, που μόνο 20.000 από αυτούς θα έχουν τη χαρά να απολαύσουν το φετινό διαγωνισμό λόγω της τεράστιας σκηνής. Είναι η μεγαλύτερη σε έκταση σκηνή που έχει ποτέ διεξαχθεί ο διαγωνισμός, καθώς και η ακριβότερη συνολικά παραγωγή, αφού δαπανήθηκαν 30 εκατομμύρια ευρώ. Για το φετινό διαγωνισμό έχουν δουλέψει πάνω από 10.000 άνθρωποι. Το λογότυπο του φετινού διαγωνισμού είναι εμπνευσμένο από το πουλί της φωτιάς, κύημα της σλαβικής λαϊκής παράδοσης που το συναντάμε στους μύθους των σλαβικών χωρών. Φέτος είδαμε επίσης και το σήμα της EBU να αλλάζει, να γίνεται πιο σύγχρονο και πιο εντυπωσιακό. Το σκηνικό του απόψινού τελικού σχεδίασε ο John Casey, που ζει και δημιουργεί στη Νέα Υόρκη. Αυτό που βλέπουμε. Πιστεύω ότι το Cirque du Soleil έχει ανάγει το τσίρκο σε άλλα επίπεδα. Είναι ό,τι καλλιτεχνικότερο σε τσίρκο υπάρχει. Αυτή ήταν λοιπόν η απόψινή έναρξη του σημερινού τελικού της Eurovision.